Έχεις πλωμούς είναι, όλα τα καψαέρια έχω μαζέψει. Και είναι, μαζού. Καθάρισε, Μπάμπη, καθάρισε. Καθαρίζω, εσύ καθαρίζω. Θα είμαι άπλητο. Μπάμπη, και το δικό μου ρε κυνηγάκια πάνω. Μισό λεπτό, πάρεις το πετσί εδώ. Όχι το Πες μου ότι έχεις και δεν είναι και με νεράκι. Όχι το καθρέφτη, φέρνει το χρώμα. Όχι το καθρέφτη, φέρνει το χρώμα. Ανέστε εδώ. Δικό σου φίλε. Έλα, έλα. Έλα το μπέμπα.